Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Καταρχήν, χρόνια σας πολλά. Η Παναγιά κοντά μας. Σε όσους και όσους γιορτάζουν, πολύχρονοι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που για ακόμα μια φορά επιλέξατε εμάς για την απόψινή σας ψυχική θεραπεία. Σας εύχομαι να περάσετε κοντά μας ένα υπέροχο βράδυ. Καλή διασκέδαση. Από εδώ και πέρα, το πρόγραμμα αυτό χορεύεται. Σ' άρεσε. Σ' άρεσε. Η πίστα είναι για πάρτι σας, η ορχήστρα δική σας, εγώ κατά δικό σας, το μαγαζί πριβέ. Μπορείτε να χορεύετε, να διασκεδάζετε, να κάνετε ό,τι γουστάρετε κόσμια. Της μοντώνας γίνανε. Είσαι πιάνει και με ψάχνεις και τρελαίνεσαι. Πως τελειώσαμε για πάντα δεν το δέχεσαι. Πάμε! Είσαι πιάνει και Έτσι ρε παιδάκι μου. Καραϊσκάκι ένα. Μη μπερδεύεσαι. Και στην κυρία Δόμνα με το χάρισο. Καραϊσκάκι ένα. Λίγο πάω να ρε, μη μπερδεύεσαι. Κουράσανε μαζί σου τα πειράματα. Κι έχω πάψει να πιστεύω πια σε θαύματα. Λες πως άλλαξες, το πρόβλημα μας γίνεται. Μα γεννιέται έτσι ο Και στην κυρία Δόμνα με το χάρισο. Και σου Δόμνα λίγο πάω να ρε παιδιά. Έχω πάψει να πιστεύω πια σε θαύματα. Λες πως άλλαξες, το πρόβλημα μας λύνεται. Μα γεννιέται έτσι ο άνθρωπος, δεν γίνεται. Και σου Δόμνα. Είσαι πιάνει και με ψάχνεις και τρελαίνεσαι. Πως τελειώσαμε για πάντα δεν το δέχεσαι. Είσαι πιάνει και με ψάχνεις τα τηλέφωνα. Σβήσε με απ' τη ζωή σου σαν να πέθανα. Και σου Παυλάρα. Έχει πάει παντόφλα σύννεφο. Είσαι πιάνει και με ψάχνεις και τρελαίνεσαι. Πως τελειώσαμε για πάντα δεν το δέχεσαι. Και σε Δεσπύρο. Είσαι πιάνει